παιχνιδάκι. Όχι μέσα Το κάνω έτσι. σακούλα. Δεν ξέρουμε τι Για να είναι. το πάει μπροστά και δεν πηγαίνει. Για φίλε. να το εξάραμε πώς δουλεύει. Ούτε το δουλεύει. Το κάνω έτσι. Κοίτα, δεν πάει μπροστά. Μην παίρνετε δώρο σακούλες, είναι το χειρότερο. Αυτό ακριβώς. Το πήρα από δώρο σακούλα. Μέσα Το κάνω έτσι τώρα και κοιτάξτε, δεν δουλεύει. βάζουμε μεταχειρισμένα πράγματα μέσα στις μερικές. Σε αυτές που είναι κλεισμένες, να ξέρετε, αυτές δεν έχουν μεταχειρισμένα. Μόνο έτσι δουλεύει. Κοίτα, το κάνεις έτσι και σταματάει, ρε φίλε. Δεν καταλαβαίνω. Μόνο να μην παίρνετε από περίπτερα που δεν ξέρετε, μόνο από αυτούς που ξέρουν να παίρνετε, γιατί μπορεί να σας κοροϊδέψουν. Και από πίσω δεν θέλει. Θέλει μπαταρίες, όχι. Δεν χρειάζεται μπαταρίες. Ναι, δεν χρειάζεται μπαταρίες. Αλλά το κάνω έτσι Αυτά και που δεν πηγαίνει. Πάλι το κάνω έτσι και δεν πηγαίνει, ρε φίλε. Κάθεται έτσι. Παιδιά, να μην παίρνετε σακούλες, το είπε και η αδερφή μου. Καλύτερα να μην Να παίρνετε. παίρνετε μόνο από αυτούς που ξέρετε, μην παίρνετε από ξένους. Παράδειγμα, μπορείς να παίρνεις από τον... Άμα δουλεύει η θεία σου στο τζάμπο, μπορείς να πάρεις πράγματα που ξέρεις τι είναι όμως.